Η τροφική αλλεργία είναι ένα συχνό πρόβλημα στην προσχολική και σχολική ηλικία. Τα παιδιά με τροφική αλλεργία πρέπει να αποφεύγουν μία ή παραπάνω τροφές για να μην εμφανίσουν αλλεργική αντίδραση, η οποία μπορεί να είναι επικίνδυνη για τη ζωή τους. Πολλές από αυτές τις αντιδράσεις συμβαίνουν κατά τη διάρκεια παραμονής στο σχολείο. Ένα σημαντικό κομμάτι της ημέρας, τα παιδιά βρίσκονται εκεί όπου καταναλώνουν γεύματα αλλά και κεράσματα. Τα κεράσματα είναι πάρα πολύ συχνά και αποτελούν πηγή έκθεσης των παιδιών με τροφική αλλεργία σε αλλεργιογόνα που προκαλούν σοβαρές αντιδράσεις. Ακόμα και στις περιπτώσεις που το παιδί με τροφική αλλεργία έχει εκπαιδευτεί σωστά και αποφεύγει τα κεράσματα, νιώθει σίγουρα απομονωμένο, αποκλεισμένο, αίσθημα θλίψης και στρες. Οι μικρές αλλαγές φέρνουν μεγάλα χαμόγελα. Μπορούμε να γιορτάζουμε με τρόπο ασφαλή, χωρίς αποκλεισμούς, χωρίς αλλεργιογόνα. Σταματάμε τα κεράσματα. Γιορτάζουμε αλλιώς, γιορτάζουμε όλοι. Μικρές σκέψεις, μεγάλη φροντίδα. Μια πρωτοβουλία της Ελληνικής Παιδοαλλεργιολογικής Εταιρείας και της Περιφέρειας Αττικής.